Πήγαμε προχτές με τη Ζωή σε ένα Λούνα Πάρκ και η Ζωή ήταν και την μηχανή που είχε μέσα από λουκούθκια και σου πάνω ένα γάντζο και η Ζωή μόλις του είπε θα ήθελα και εγώ πουλοκό, ήθελα πουλοκό. Ζωή μου να ρωτήσω, θέλεις πουλοκό, αλλά δεν θα πιάσουμε, όχι επειδή δεν θέλω εγώ. Είναι πολλά δύσκολο ότι μείνει το γάντζο. Και βάλε παιδιά μέσα. €1 ημίσου μου, €1 για να κάνει το πράγμα έτσι. Δεν θα ζουλεύει το πράγμα, γιατί είναι τόσο χαμνό ρε παιδιά. Πάλι στο πάνω, οκ, πάτα στο κουμπί. Είναι μόνο το πράγμα ρε κουμπά, βάλε δύναμη ρε κουμπά. Εδώ κάσω €1 ρε φίλε, με περιπέζεις. Κάνε μόνο το πράγμα. Ναι, ρε, τι μου κάνεις έτσι ρε φίλε. Ρε φίλε, διώσω €1. Με θυμώσεις ρε φίλε. Το μωρό θέλει πουλουκούι, πού να το ευρώ τώρα. Θα πάρω άλλο €1 και πάλι να κάνεις το...